Όπως ξέρετε, είναι η δεύτερη διοργάνωση. Το show ξεκίνησε πέρυσι για πρώτη φορά. Πιστεύω ότι είχε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, με μεγάλη απήχηση στο εξωτερικό. Ήταν αφορμή το ναύπλιο και η περιοχή της Ανατολικής Πελοποννήσου να μονοπολίσει σε πολλά εξειδικευμένα έντυπα του εξωτερικού για το θαλάσσιο τουρισμό, και πιστεύω ότι φέτος, που θα είναι και περισσότερα τα σκάφη και μεγαλύτερα και περισσότεροι οι ξένοι συμμετέχοντες, γιατί αυτό είναι το σημαντικό κομμάτι της έκθεσης, θα πάει ακόμα καλύτερα. Πόσα σκάφη συμμετέχουν στο show αυτό? Αυτή τη στιγμή υπολογίζω ότι θα είναι γύρω στα 60 και που έχουμε περάσει τα περσινά, και πιστεύω ότι θα είναι και πάνω από 200 ξένοι brokers. Είναι σκάφη από πολλές χώρες? Όχι, τα 99% είναι ελληνικά σκάφη, δεν είναι... ελληνικά είναι τα σκάφη τα πιο πολλά, ασχέτως αν το σαλόνι είναι ένα σαλόνι που θα μπορούσε να έρθουν και σκάφη από το εξωτερικό. Έχει προβλεφθεί δηλαδή να είναι όλα τα σκάφη με ευρωπαϊκή σημαία, αλλά τα πιο πολλά σκάφη εδώ είναι ελληνικά, με ελληνικά πληρώματα, και είναι ελάχιστα σκάφη που έχουν κοινοτική σημαία, είναι επαγγελματικά και έχουν άδεια να νοικιάζονται στην Ελλάδα. Τι μηνύματα πήρατε από την περσινή διοργάνωση? Από την περσινή διοργάνωση πήραμε πάρα πολύ καλά μηνύματα, και πιστεύω ότι τα πήρατε και εσείς και η κοινότητα και η πόλη του ναυπλίου, γιατί από ό,τι εδώ οι δικοί σας άνθρωποι μου λένε, υπήρχε μια αύξηση των επισκεπτομένων σκαφών αυτού του είδους στο 40% από πρόπερση. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, νομίζω ότι κέρδισε το ναύπλιο και κέρδισε και γενικά ο ελληνικός θαλάσσιος τουρισμός, που αυτό είναι και το ζητούμενο. Τα εγγένεια πότε είναι της έκθεσης και πότε ολοκληρώνεται? Τα εγγένεια είναι το Σάββατο στις 2 του μηνός, στις 7 το απόγευμα. Περιμένουμε κάποιους επισήμους εδώ να κάνουμε μαζί τα εγγένεια, και η έκθεση είναι από 2 έως 6 Μαΐου. 6 Μαΐου τελειώνει και του χρόνου πάλι. Ξεκινάει από 2 μέχρι 6 Ιουνίου. Είναι το δεύτερο Mediterranean Yacht Show, όπως συνηθίζεται, ή στην απλούστερη πιο ελληνική, η δεύτερη έκθεση πολυτελών σκαφών που γίνεται στην πόλη μας. Ευχής έργο είναι να το κρατήσουμε αυτό το θεσμό και για τα επόμενα χρόνια, όπου εκεί χρειάζεται κάποια δουλειά να γίνει, και πιστεύω ότι τέτοιου είδους εκδηλώσεις δεν μπορεί να τις σηκώνει ένας άνθρωπος στην πλάτη του, γιατί υπησέρχονται πάρα πολλοί παράγοντες στο να οργανωθεί και διοργανωθεί και να έρθει σε πέρας μια τέτοια εκδήλωση. Εκτιμώ ότι αυτή η εκδήλωση των πολυτελών σκαφών, η έκθεση των πολυτελών σκαφών, βγάζει τον ναύπλιο έξω από τα στενά όρια της Ελλάδος. Είναι μια διεθνής έκθεση, είναι μια διεθνής προβολή για τον ναύπλιο, και γι' αυτό χρειάζεται να μπουν περισσότερα άτομα, περισσότερες υπηρεσίες να βοηθήσουν για να γίνεται κάθε χρόνο και καλύτερη αυτή η εκδήλωση. Πόσα σκάφη περίπου συμμετέχουν σε αυτή την έκθεση? Πέρσι είχαμε γύρω στα 60, φέτος εκτιμώ θα υπάρχουν 80 με 90. Φέτος για πρώτη φορά θα είναι και τα μεγαλύτερα σκάφη των 60 μέτρων, και βεβαίως είναι ένα καταπληκτικό θέαμα αυτό που θα δούμε στο ναύπλιο. Εξάλλου υπάρχει η περσινή εμπειρία, όπου μάλιστα η εικόνα το βράδυ με τα φώτα αναμένα να πέφτουν οι προβολείς και μέσα στη θάλασσα και να δίνουν όλα αυτά τα ωραία χρώματα, μαζί με το σκηνικό του ναυπλίου, που είναι μια πόλη κακά τα ψέματα, είναι ένα ανοιχτό μουσείο αυτή η πόλη. Έτσι, όταν βλέπεις λοιπόν τα σκάφη φωτισμένα, τη θάλασσα να λαμπυρίζει μέσα και τα φώτα του Παλαμιδιού και της ακροναυπλίας, νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο μπορεί αυτή η εικόνα να ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο και να τους μαγέψει. Σε σχέση με την περσινή διοργάνωση? Εκτιμώ ότι φέτος είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα, είναι πάρα πολύ καλύτερα, πιο οργανωμένα, υπάρχει εξάλλου η περσινή εμπειρία, και φαίνεται ότι θα πάμε πολύ καλύτερα φέτος.